Πάμε. Έλα, τίποτα δεν έχουμε πάρει σήμερα. Τσάμπα τα σηκώνουμε. Έχουμε ένα 2 ώρο τώρα εδώ, παιδευόμαστε. Άντε να δούμε αν μαζέψει ένα ψάρι, να δούμε τι θα κάνουμε. Σιγά σιγά. Για να κάτσε, περίμενε να δούμε ο καπετάνιος τι έχει να πει. Μόνο αυτό το ψαράκι εδώ πέρα πήραμε. Αυτό εδώ πέρα. Για γίνατε, τι είναι μετά... αυτό, στην Αγρίδα είναι. Ναι, είναι στην Αγρίδα. Εντάξει, ένα Και ψάρι. μετά από αυτό, Ναι. πήραμε αυτό εδώ. Εντάξει, τώρα τα τράβηξα όλα όμως. Όπως το βλέπετε. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Και έπαιζε και συνέχεια. Τι είναι αυτά ρε παιδιά. Γιατί έχουμε και άλλα ψαριά. Μικρά ρε, αυτά τα πετάνε μέσα ρε. Παλιοσυναγρίδες Ναι κύριε, για πείτε κύριε Δημήτρη. Πατά το χέρι σου, πρέπει να... Με τι δολώσαμε. Σουλτανίνα. Δώρωσα Σουλτανίνα σε ένα παραγαδάκι. Μου το έχει πει ένας φίλος αυτό και ξέρεις με τις συναγρίδες. Ναι, λάτα αποτελέσματα. Είναι από 5 μέχρι Κιλίσιο. Πήγαινε με όμως. Για να δούμε, για να Ναι, δούμε. θα σε πάω Χριστάκο γιατί πρέπει να έχει ψάρι ο Χριστός, παιδιά. Πήγαινε με λίγο. Πρέπει να έχει ψάρι ο Χριστός. Για βάλτε δίπλα στο κεφάλι σου να δούμε πώς είναι το κεφάλι σου δίπλα σου. Μα... Κάτι λέει. Ναι. Η συνέχεια στο επόμενο βίντεο. Κάτσε να πάρουμε και τις άλλες. Να τελειώσουμε το παραγαδάκι και μετά θα τα πούμε και τα υπόλοιπα. Και τον τόπο στο τέλος. Τι να δολώσουν είπες? Είπα να δολώσουμε Σουλτανίνα. Έλα, πάμε και στραβώνουμε τώρα.